Επιστρέψαμε λοιπόν μετά από μια όμορφη παρένθεση αυτή της προσπάθειας που κάνει ο Δήμος Νεάπολης Οικειών απέναντι στους μεσάζοντες με μια ομάδα προϊόντων. Το ίδιο κάνουν και πάρα πολλοί δήμοι. Αυτό που προέχει είναι να μην υπάρξει φόρο διαφυγή, ακούσατε, θα κόβονται αποδείξεις και να είναι ελεγμένη η ποιότητα των προϊόντων. Ασφάλεια και ποιότητα, τυποποίηση, στοιχεία ταυτότητας των προϊόντων. Αυτά να τα προσέχετε όλοι όσοι αγοράζετε από τέτοιου είδους πρωτοβουλίες, τις οποίες εμείς προσυπογράφουμε. Άλλωστε, πολύ καλά θυμάστε ότι τα μέλη της ομάδας εθελοντικής δράσης ήταν εδώ αρκετές φορές στο πλατό μας όταν κάποιοι τους αγνοούσαν. Κύριε Νάνο, το Πασόκ αγνοεί την κομματική του βάση, την παραδοσιακή. Καλησπέρα, τι κάνετε? Καλησπέρα, Γεωργία. Θα μου επιτρέψει τον ελληνικό λόγω της διαφοράς ηλικίας μας. Μετήχατε στις εργασίες Εθνικής Συνδιάσκεψης, η οποία διαφοροποιήθηκε σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό από όλες τις προηγούμενες. Τουλάχιστον αυτό είναι ένα κοινό αίσθημα που αποκομίζουμε από το ρεπορτάζ, με βέβαια τις μαρτυρίες όλων όσων συμμετείχαν. Τι έχει αλλάξει το Πασόκ, έχει αλλάξει κάτι? Καταρχήν πήγα ως παρατηρητής σε αυτή τη διαδικασία να χαιρετήσω παλιούς φίλους. Τους λίγους αγαπητούς, τους πολλούς να τους επισημάνω την τελευταία φορά ότι είναι σε αδιέξοδο. Τους φίλους και λίγους συντρόφους στη Θεσσαλονίκη τους χαιρέτησα την προηγούμενη εβδομάδα, όπως ξέρεις, όταν τους είπα ότι πρέπει να ορίσουμε το νέο αλόνι και εκεί να δώσουμε τη μάχη. Ο πόνος είναι μεγάλος. Αλλά στην πολιτική και στη ζωή η τέχνη και η δύναμη του ανθρώπου φαίνεται όταν καταπιέζει τα συναισθήματα και βλέπει την πραγματικότητα. Έγραψα λοιπόν χθες το βράδυ γυρνώντας από την Αθήνα στο Facebook ότι η ιστορία δίνει ραντεβού. Εμείς οφείλουμε να είμαστε εκεί. Γιατί δεν μας περιμένει, δεν είναι γυναίκα ή άντρας ανάλογα. Ότι το Πασόκ είναι ένα πτώμα, η αποσύνθεση του απλά κράτησε πολλά χρόνια και η ανάνυψή του μόνο ζώμη μπορεί να το κάνει. Μπορεί κάποιος να νομίζει ότι αυτά είναι λόγια τσιτάτα, είναι μια πραγματικότητα. Στη διάσκεψη της Αθήνας μίλησα με παλιούς συντρόφους και μάλιστα με πολλούς από αυτούς που αυτά τα χρόνια κινήθηκαν στα ψηλά, ενώ υπήρχε και ένας κόσμος που κινιόταν χαμηλά, με επιλογή και άποψη. Είχαν την ψευδαίσθηση ότι θα δώσουν την επόμενη μάχη στο συνέδριο του Σεπτεμβρίου. Τους είπα έγκαιρα, πριν γίνουν τα γεγονότα της Κυριακής, ότι δεν υπάρχει άλλη μάχη. Είναι τελειωμένη ιστορία. Λέω λοιπόν σε σένα, νέα γενιά, και σε όσους μας ακούν σε αυτή την πόλη. Είσαι σε μια επιχείρηση, είσαι σε ένα κόμμα και έχεις την πλειοψηφία και την αποδοχή. Και υπάρχουν κάποιοι πονεμένοι και πικραμένοι, οι οποίοι καλώς ή κακώς είναι μέρος και έχουν ψευδαισθήσεις. Γιατί πρέπει να τους πατήσεις αυτές τις ψευδαισθήσεις και να θέλεις μετά να είναι μαζί σου σε μια προσπάθεια να κερδίσεις την εξουσία, για ποιον και γιατί? Αυτό κάναν με τους συντρόφους που υποτίθεται διεκδικήσαν τον Παπουτσί, τον Τζουμάκα να είναι συνυποψήφοι. Η επίκληση καταστατικών διαδικασιών και τύπων, όταν είναι τόσο κρίσιμες οι στιγμές, είναι άλοθη βλακείας, είναι άλοθη ανικανότητας, είναι άλοθη σχεδιασμού για κάτι δραματικό για την ελληνική κοινωνία σε σχέση με αυτό που υποτίθεται εκφράσει το Πασόκ. Ναι, αλλά κύριε Νάνο, αυτό δεν θέτει σε κίνδυνο τη λειτουργία του κόμματος ως κόμματος? Δεν αναιρεί δηλαδή τις δομές ή τους κανόνες τους οποίους πρέπει να υπακούει κάποιος για να μετέχει του κόμματος? Δεν αφοράει κανέναν. Γιατί αν τους αφορούσε, αυτό ακριβώς θα κάνανε. Θα παίρναν μια πολιτική απόφαση, γιατί εγώ να συμφωνήσω ότι δεν μπορούσε να γίνει αυτό που θα του προέκυπτε του Γιώργου του Παπανδρέου τότε που κάποιος που είχε ορίσει το διαδίκτυο διευθυντή ήθελε να είναι υποψήφιος στο Πασόκ από το πουθενά, επειδή ήταν νέος και ωραίος. Αυτά πράγματι. Αλλά εδώ μιλάμε για πολιτική απόφαση, όπου τα ονόματα που θα μπαίναν σε αυτή τη διαδικασία, ανέφερα τα δύο γιατί ζήτησαν να είναι. Μπορεί να ήταν και κάποιοι άλλοι σύντροφοι που έχουν κάποια βάση, που έχουν κάποιο έρμα και έρισμα. Το κρίνεις πολιτικά και αυτό απαιτεί η δημοκρατία. Οτιδήποτε άλλο έξω από αυτό, η επίκληση καταστατικών, δηλαδή εδώ θα τρελαθούμε τελείως. Μία από τις κατηγορίες του Γιώργου Παπανδρέου είναι ότι προσπαθεί το Πασόκ να το κάνει κόμμα αμερικάνικου τύπου. Και τότε το άνοιξε, το έκανε χυλό, όποιος έβλεπε φως έμπαινε και ψήφιζε. Και αυτό το καινούργιο που θέλουν να εκφράσουν αυτοί σε εισαγωγικά, ή δεν είναι ότι δεν ήξερα τι να πω, δεν θέλω να το πω, δεν θέλω να φτάσω σε αυτό το επίπεδο.
ορίσαν και είπαν ότι είναι ένα μαγαζί συγκεκριμένο που δεν έχει σχέση με κανένα κοινωνικό στρώμα. Θυμηθείτε δήλωση για την υπερχρεωμένα νοικοκυριά. Είναι δυνατόν αυτή η υπερχρεωμένη Ελλάδα της δεκαετίας πατάλης του χρήματος από κάθε πλευρά να μπορέσει να αναπτυχθεί χωρίς άλλη προοπτική? Κύριε Νάνο, ωστόσο, ένα επιχείρημα το οποίο ακούμε είναι ότι αυτή η κριτική που γίνεται από πολλά στελέχη σήμερα, γιατί υπάρχει ένα κύμα αποχωρήσεων μετά το πέρας των διαδικασιών της Εθνικής Συνδιάσκεψης, είναι μια όψιμη κριτική και ότι δεν έγινε σε αυτό το επίπεδο στη διετία Παπανδρέου. Σωστά. Κοιτάξτε να δείτε, η περίοδος του Σιμίτη, καταρχήν έχουμε πει και άλλη φορά και νομίζω ότι πρέπει να το μάθει ο κόσμος ότι η παραγωγή πολιτικής στο ΠΑΣΟΚ τελειώνει το 86-87. Εκεί οι υγιείς δυνάμεις αποχωρούν και ιδιωτεύουν ή είναι κοντά με προβληματισμό και δεν συμφωνούν σε πολλά πράγματα. Το 90 δείχνει ότι έχουν δίκιο γιατί παίρνει μια τελείως διαφορετική στροφή η οικονομία. Δεν έχουμε τον χρόνο εδώ να το πούμε. Εγώ θα ήθελα να το πούμε, γιατί δεν υπάρχει άλλος τρόπος να έρθουμε σε επαφή με τον κόσμο. Αυτό όμως που συμβαίνει σε σχέση με σήμερα είναι ότι πορεύεται σιγά σιγά προς τα κάτω του ΠΑΣΟΚ με μια διαχείριση λογική και μάλιστα θα θυμίσω κάτι που οι παλιοί του θυμούνται, αλλά εσείς πρέπει να το καταλάβετε, ότι κάποια στιγμή ο Ανδρέας Παπανδρέου είπε ότι η πολιτική είναι η τέχνη του εφικτού. Κουραφέξαλα. Η πολιτική είναι αυτή που πρέπει να παντάει στα προβλήματα του λαού, να δίνει κατευθύνσεις και να συμμετέχει και να δημιουργεί προϋποθέσεις να υπάρχει έννοια της κοινωνικής συγκρότησης. Αυτό λοιπόν το πράγμα δεν το πέτυχε η πολιτική του εφικτού. Απλά διάφοροι σαλτιμπάγκοι που αντί να είναι στο τσίρκο ανακατονόταν με αυτό, δημιούργησαν τετελεσμένα. Ο Σιμίτης πορεύθηκε και το επιδίνωσε. Ο Καραμαλής το διέλυσε. Ήρθε λοιπόν ο Γιώργος Παπανδρέου, και αυτό το θεωρώ σημαντικό και θα μου επιτρέψει να το επισημάνω, και λέει το 2004, αφού πήρε ένα δαχτυλί, και δεν με ενδιαφέρει εμένα γιατί το δαχτυλί το πήρε από τον υπόνομο. Δεν το φόρεσε κανείς στο χέρι. Και δεν θα το δικαιολογήσω, ήταν μεγάλο παιδί, έκανε τραγικά λάθη. Αδίκησε τον εαυτό του. Λέει το εξής, και έπεισε πάλι τους ρομαντικούς. Πρέπει να επικεντρωθούμε στο ζήτημα σοσιαλισμός ή βαρβαρότητα. Και εγώ είπα, επειδή το ΠΑΣΟΚ του σοσιαλισμό και αυτή η κοινωνία δεν μπορεί να τον δει, ας βάλει γραμμές στη βαρβαρότητα. Είπε το δεύτερο ότι όχι στο μεσαίωνα των εργασιακών σχέσεων. Και είπα ότι ναι, να μην πάμε είναι ένα σημαντικό στοιχείο να το δούμε, άρα κάτι αντιλαμβάνεται. Και είπε ότι πρέπει να μοιράσουμε μπίτα δίκαια. Εγώ μάλιστα έλεγα και πολύ σαν και εμένα ότι σοσιαλιστικό για να μπορείς να μοιράζει και τη φτώχεια δίκαια, δικαιότερα. Αυτό λοιπόν το πράγμα είναι το κίνητρο που καθίσαμε δίπλα του, και όχι γιατί γυμναζόταν και ήταν αδύνατος απέναντι σε έναν υπέρβαρο που καθόταν στην καρέκλα. Αυτό λοιπόν το πράγμα προδόθηκε. Νομίζω ότι στην αρχή της εκπομπής μας με τις μειώσεις των μισθών στον ιδιωτικό τομέα έχει απαντηθεί αυτό. Και αυτό όμως είναι που βιώνουν όλοι όσοι μας παρακολουθούν, όλες όσοι μας παρακολουθούν, χωρίς προοπτική για τις επόμενες γενιές. Κύριε Νάνο, αυτό βέβαια μας φέρνει αντιμέτωπους με δύο ερωτήματα που είναι πραγματικά αμήλικτα. Αν το ΠΑΣΟΚ μας τελείωσε και αν η διαδικασία της Κυριακής για την ανάδειξη της νέας ηγεσίας σηματοδοτεί κάτι ελπιδοφόρο για το ΠΑΣΟΚ έτσι όπως έχει σήμερα, στο τέλμα στο οποίο έχει βρεθεί. Καταρχήν με ρώτησε κάτι που νομίζω ότι πρέπει να το απαντήσω, ότι αυτοί οι άνθρωποι που σου περιγράφω ήταν εκεί και κάναν κριτική από την πρώτη μέρα. Εγώ και κάποιοι άλλοι μιλήσαμε για το μνημόνιο σε άλλο επίπεδο και για άλλος δρόμος έξω από τις οριζόντιες περικοπές, και αυτή εδώ την στοιχεία, γιατί πράγματι στην Ελλάδα υπάρχουν λεφτά και εξακολουθούν να υπάρχουν. Το ζήτημα είναι ποιος θα τα φέρει στο τραπέζι τα λεφτά αυτά. Γιατί είναι σε μπαούλα και υπόγεια. Τελειώνουμε με αυτό. Μπορούμε να το συζητήσουμε άλλη φορά. Αυτό τώρα που μου είπες όσον αφορά το αν υπάρχει προοπτική στο ΠΑΣΟΚ, είναι βέβαιο ότι δεν υπάρχει προοπτική στο ΠΑΣΟΚ, γιατί δεν θέλουν αυτοί να υπάρχει προοπτική. Γιατί κλείσαν όλες τις τρύπες, γιατί έχουν σχέδιο. Θα σου πω κάτι και θυμίσου το, δεν είναι ούτε μαντεία ούτε προφητεία. Φανταστείτε κάποιον να διεκδικεί να πάρει την ηγεσία του ΠΑΣΟΚ, ενός χρεωμένου κόμματος, ενός με πλήρη ανυπαρξία, δεν μπορεί να πληρώσει μισθούς σε υπαλλήλους. Φανταστείτε το αυτό. Γιατί φαντάζεστε ότι το παίρνει και δεν έφτιαχνε κάτι καινούριο για να το πάει εκεί? Γιατί πρέπει το ΠΑΣΟΚ να μπει ένα χ, να μην πάει ποτέ να απολογηθεί για αυτά που έκανε. Είναι σημαντικό αυτό. Είναι σαν τον κατάδικο που δεν τον πας στο δικαστήριο και το αφήσεις τρετσινιά και λες άστον έτσι. Για να βγει από το DNA του Έλληνα, γιατί το ΠΑΣΟΚ πράγματι δεκαετία του 80 επιχείρησε διαφορετικά. Δεν ήταν όλοι κοντά, δεν υπήρχε το επίπεδο να πάνε κάπου. Εγώ όμως
καλώ τον κόσμο, γιατί υπάρχουν πολλοί άνθρωποι και κύρια από τις γενιές των 40 και κάτω, αλλά βέβαια δεν είναι ρατσιστικό και ηλικιακό το πρόβλημα, υπάρχουν και σε μεγαλύτερες γενιές. Καλώ αυτόν τον κόσμο να ανοίξει τα μάτια, να απεγκλωβιστεί. Είναι η στιγμή να γίνει συλλογικό υποκείμενο που θα πει με ποιους θα πάει και ποιους θα αφήσει. Να πάει με τους μικρομεσαίους, να δει την εργασία ότι είναι δικαίωμα και δεν είναι παροχή κανενός αλήτη που θέλει να πουλάει και να καταπιέζει και να τρομοκρατεί τον κόσμο. Είναι δικαίωμα η εργασία. Η αμοιβή της είναι επίσης δικαίωμα. Δεν είναι μεσαίωνας, δεν είναι φεουδαρχία. Πρέπει να εγγυηθούμε ότι θα υπάρξουν συμβάσεις. Βέβαια είχε λάθη η προηγούμενη κατάσταση, αλλά άλλο διορθώνω τα λάθη και άλλο καταργώ τις συμβάσεις. Είμαι ελεύθερος επαγγελματίας χρόνια. Δεν θα βγει ο άνθρωπος από τη λογική να μεγιστοποιεί το κέρδος ποτέ. Δεν θα σεβαστεί ποτέ τον άνθρωπο. Δεν είναι ελεημοσύνη αυτά τα πράγματα. Καλώ όλους λοιπόν να αναζητήσουμε το καινούριο. Η προσπάθεια γίνεται. Υπάρχουν πράγματα που λίγο το σκιάζουν και το θολώνουν. Ίσως να πρέπει να βάλουμε λίγο νερό στο κρασί. Δεν έχω αποφασίσει ακόμη. Κάτι γεννιέται. Είναι στο χώρο του Πασόκ. Δεν υπάρχει προοπτική αλλού. Όχι γιατί το Πασόκ είναι κάτι ιδιαίτερο. Απλά εμπεριείχε ανθρώπους πολύ πιο ανοιχτούς σε μυαλά. Το συντηρητικοποίησαν κάποιοι, το ανεχθήκαμε εμείς, δεν μπορέσαμε να αντιδράσουμε. Ελπίζω θα το πετύχουμε τώρα για εσάς, τα παιδιά μας και για μας βέβαια, για τα γεράματά μας. Να δούμε, κύριε Νάνο, αν όλα αυτά θα ακολουθήσουν με αισιόδοξη προοπτική, κυρίως για τις επόμενες γενιές που θα πληρώνονται, ακούσατε πριν, με 421,76 βέβαια, είναι δύσκολος ο δρόμος, αλλά θέλει προσπάθεια και αποφασιστικότητα. Να δούμε λοιπόν. Ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν κοντά μας. Καλό απόγευμα. Καλό βράδυ στους τηλεθεατές και σε εσένα. Πάμε κι εμείς, φίλες και φίλοι, κάπου εδώ να αποχαιρετιστούμε. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο στις 3 το μεσημέρι με ακόμη περισσότερα θέματα. Ευχαριστούμε που μείνετε και σήμερα κοντά μας. Καλό απόγευμα.